Βλέπω το δελτίο των 7 στην κλινική. Θα κάνω τι μπορώ για να μην με δουν εκεί. Μετράμε τα πάντα σε κατορθώματα. Τον γύρω μας τα μάτια ώρες γίνονται αφόρητα. Σε μια αγωνία με αξιοπρέπεια, κοιτάζοντας πολύπλευρα την έννοια. Το μέτρο έχασα εφόσον αφέθηκα και προσπαθώ να καταλάβω τι έκανα. Το ντουλάπι στο βιβλιοπωλείο έγραφε: είναι πολιτικές οι πιο πολλές ασθένειες. Ξύπνησα και κάτι δεν μου έκανε. Κι ας καταλάβαινα και όντε λες τι έλεγε. Στην πόλη μιναρέδες και εκκλησίες, και παρότι δεν ασπάστηκα θρησκείες, εξομολογούμε σαν να έχω κάνει αμαρτίες. Δεν τους έψαξα μα ήθελα μεσίες. Λεπτό το όριο του τι αγαπάς και τι σε ευθύρει. Κι αν έκανα προσπάθειες εν τέλει, κατέληξα ότι λάτρεψα να αφήσω να με καίει. Δεν είμαι εδώ ο μόνος που υποφέρει. Αφήνουμε κομμάτια με τον πόνο, και κάθε ένα που σπάει κάνει κρότο. Σκέφτομαι από μικρός σαν ψυχολόγος, μα θέλει θάρρος για να βρεις το δρόμο. Και ας μην κάνω τίποτα, αντιστέκομαι ή αφήνομαι στη βαρύτητα του έρωτα. Είναι βαρύ το τίμημα και όλοι το πληρώνουμε αργά ή γρήγορα. Δαίμονες οι σκέψεις τρέφονται απ' τα εφήμερα. Τα δύσκολα προβλήματα τα κάνουν δυσεπίλητα. Δεν είχα το χρόνο να μπορέσω να σκεφτώ πως τα πράγματα επηρεάζουμε ως ένα βαθμό. Λέξεις μας εξυψώνουνε σε γίγαντα, άλλοτε πάλι λέξεις μας κάνουνε ένα τίποτα. Μου είναι δύσκολο να μη σε κατηγορήσω, όπως δύσκολο μου είναι το να σε αφήσω πίσω. Όλα γυρίζουν στη ζωή και ας μην το πιστεύω. Βραχιόλι μου θυμίζει ότι ζω μέσα στο έργο. Άργησα να καταλάβω τι έχω και πώς με επηρεάζει αυτό που δεν ελέγχω. Να σ' αγαπάνε είναι όμορφο και ζώρικο. Πράττω με τις αξίες και τον τρόπο μου. Δίνω λογαριασμό με λάθος πρόσημο. Δεν θέλω να εξαρτώμαι από ένα όνειρο. Τα πράγματα είναι δύσκολα, στη συνειδήση σύρματα. Μα δεν παλεύω για το δίπλα μου δεν είμαι τίποτα. Τα πορτοκάλια μάζευτα ακούν συνθήματα. Κι ας είναι γύρω αντίξωα μεγαλώνουν περήφανα. Βόμβες πέφτουν όταν η αλήθεια τριγυρνάει. Απ' την πισίνα στην πλατεία ως το παιδί που κατουράει. Να σφίγγουμε τα δόντια, ο σεβασμός μας να κρατάει. Βαστάμε μέσα αυτό που ο καθένας κουβαλάει. Βαρέθηκα να με το θύμα σε αυτή την κατάσταση. Δεν είμαι ο εαυτός μου εδώ και μέρες σαν παράσταση. Τα πόδια μου απ' το βάρος γονατίσανε το βράδυ αυτό και φθύρω το μυαλό γιατί φοβάμαι την ανάπαυση. Από εδώ μέσα σκέφτομαι αυτούς που αγαπώ. Για όταν τους αμφισβήτησα αισθάνομαι χαζός. Περάσαμε μαζί από 1002 κύματα, ενώ έμοιαζε αδύνατο αυτοί νιώσαν τα προβλήματα. Έχει ιστορία αυτή η πόλη με διώξεις μπόλικες. Δεν θα μας καταστρέψουν 2-3 καταστάσεις ζώρικες. Το πρόβλημα της δεν είναι μόνο οι φυλακές που φτιάχνουν. Εις τους αράχνης πλάθουν τα μυαλά καταδικάζουν. Rêve de ceux qui rêvent concerne ceux qui ne rêvent pas. Et pourquoi ça les concerne? Parce que dès qu'il y a rêve de l'autre, il y a danger. À savoir que le rêve des gens est toujours un rêve dévorant qui risque de nous engloutir.